Γεια σας. Ερώτηση. Δούλωσε εθελοντικά? Σύμφωνα με τον ορισμό που διατυπώθηκε στο καταστατικό του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας το 1946, ως υγεία ορίζεται η κατάσταση της πλήρους σωματικής, ψυχικής και κοινωνικής ευεξίας και όχι μόνο η απουσία κάποιας ασθένειας ή αναπηρίας. Φίλες και φίλοι, αυτό το βίντεο θα είναι διαφορετικό από όλα τα άλλα, γιατί θα στοχοποιήσουμε την πόλη του Λονδίνου, ώστε να δούμε τον τρόπο που ζει ο γενικός πληθυσμός, για να στοχαστούμε αν με μια τέτοια ζωή μπορεί να είναι κάποιος υγιής, ευτυχισμένος και να αναπτυχθεί. Αυτό θα είναι μια ευκαιρία για όλους μας να διαπιστώσουμε επίσης αν η ανθρωπότητα γενικώς παίρνει αυτό που της αξίζει και αν όχι, γιατί επιτρέπει να της κλέβουν τη δύναμη, την ευτυχία και την αυθονία της. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί θα σας αποκαλύψω πράγματα και θαύματα για τον δήθεν πολιτισμένο ευρωπαϊκό κόσμο. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική, που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Κάθε εβδομάδα ανεβάζουμε για σας βίντεο που αφορούν την ψυχική ενδυνάμωση, την προσωπική ανάπτυξη, τον ελεύθερο τρόπο σκέψης και τη γνώση της καταλυτικής επίδρασης της ενεργειακής φύσης του ανθρώπου. Καταρχάς, με συγχωρείτε για τη φωνή μου, είμαι λίγο κρυωμένη, αλλά θα περάσει και αυτό. Κάθε μέρα στο Λονδίνο ξυπνάνε 9 εκατομμύρια άνθρωποι ως μόνιμοι κάτοικοι αυτής της πόλης. Το Λονδίνο ήταν πάντοτε μια πόλη για την οποία καμάρωνε όλος ο δυτικός κόσμος, καθώς υποτίθεται πως είναι κέντρο πλούτου, επιστημών, τεχνών, πολιτισμού, ιδεών, δημοκρατίας, ισότητας και ελευθερίας. Δεν θα ισχυριστώ πως δεν είναι έτσι. Θα αποκαλύψω όμως και ένα άλλο του πρόσωπο, γιατί ως γνωστό κάθε νόμισμα έχει δύο όψεις. Ο καθένας ορίζει ίσως την ξενιασιά, την ηρεμία, την ευτυχία στη ζωή του, σύμφωνα με τις δικές του ανάγκες, αλλά για μένα τρεις είναι οι πρωταρχικοί πυλώνες ως βάση για τη ζωή. Πρώτος πυλώνας είναι η κατοικία. Δεύτερος πυλώνας είναι η περίθαλψη. Και τρίτος είναι η τροφή. Ας ξεκινήσουμε με τον πρώτο πυλώνα που αφορά την κατοικία στο Λονδίνο. Ασχολούμαι ειδικά με το Λονδίνο, διότι ο πληθυσμός του είναι πληθυσμός μεγέθους ενός κράτους και γιατί πραγματικά η ζωή σε αυτό δεν έχει καμία σχέση με την υπόλοιπη Αγγλία. Περίπου 3,5 εκατομμύρια άνθρωποι διαβιώνουν με τον εξής τρόπο. Ενοικιάζουν πολύ μικρά δωμάτια που συνήθως έχουν να ανακαινιστούν για 30 τουλάχιστον χρόνια και αναγκάζονται να μοιράζονται κοινόχρηστους χώρους σε άνθρωποι, όπως είναι η κουζίνα και το μπάνιο, με άλλους 3, 4 και 5 καμιά φορά ακόμη άγνωστους ανθρώπους. Είσαι πάρα πολύ τυχερός αν οι κοινόχρηστοι χώροι καθαρίζονται τουλάχιστον κάθε 15 μέρες. Διαφορετικά, άφησε τη φαντασία σου να οργιάσει και να είσαι σίγουρος ότι θα έχεις πέσει μέσα για το ποια μπορεί να είναι η κατάσταση αυτών των χώρων. Για να ενοικιάσει κάποιος ένα τέτοιο δωμάτιο χρειάζεται από 750 έως 950 λίρες, ανάλογα με την περιοχή, το μέγεθος, αλλά και την παλαιότητα του καταλύματος. Ο επόμενος χώρος διαβίωσης είναι τα στούντιο. Αυτά έχουν μέγεθος από 20 έως 35 τετραγωνικά το πολύ και ασφαλώς ανήκουν επίσης στο στυλ τρογλωδίτης σε ό,τι αφορά μοκέτες που δεν έχουν αληχθεί για δεκαετίες ολόκληρες, τοίχους που δεν έχουν βεφτεί για περισσότερα από 10 χρόνια, παράθυρα και πόρτες που δεν έχουν αλλακτεί για περισσότερο από 40 χρόνια και ευτελέστατα υλικά κατασκευής για την κουζίνα και το μπάνιο, ενώ ο Θεός πρέπει να σε φυλάει από τα υδραυλικά. Οι τιμές ξεκινούν από 1.150 λίρες μέχρι και 1.700, ανάλογα την περιοχή και την παλαιότητα του καταλύματος. Οι λογαριασμοί αρχίζουν να είναι δικοί σου. Αν κατάφερες να διαφύγεις της κατάθλιψης ή η τύχη σου χτύπησε την πόρτα και σου έφερε μια εργασία με αρκετά καλά χρήματα, τότε μπορείς να νοικιάσεις ένα διαμέρισμα με μια κρεβατοκάμαρα που ξεκινά από τις 1.700 λίρες μέχρι και τις 2.300, χωρίς και πάλι να περιλαμβάνονται οι λογαριασμοί. Αυτή η διακύμανση της τιμής οφείλεται στην περιοχή και στην παλαιότητα του καταλύματος. Αν δηλαδή έχει ανακαινιστεί και είναι αξιοπρεπές ή αν έχει απλά αφαιθεί στην τύχη του, ποιος ξέρει για πόσα χρόνια. Μην τολμήσετε να σκεφτείτε τη γνωστή ερώτηση «Ναι, αλλά πόσα παίρνουν?» Πρώτον, αν έπαιρναν αρκετά, δεν θα έμεναν σε τέτοια σπίτια. Και δεύτερον, ο βασικός μισθός είναι 1.250 λίρες
και οι περισσότεροι εργαζόμενοι με κάτι υπερορίες ή κάτι μπόνους αμείβονται από 1.600 μέχρι και 2.200.000 λίρες, αν είναι τυχεροί. Από εκεί και ύστερα, για να πάρεις χρήματα του τύπου 5, 7 και 10.000 λίρες, πρέπει να έχεις σίγουρα διδακτορικό και να κάνεις επαγγέλματα όπως γιατρός, δικηγόρος, να ασχολείσαι με τους υπολογιστές ή να έχεις καταφέρει να κάνεις μια επιτυχημένη δική σου εργασία. Συμπερασματικά δηλαδή, λοιπόν, σκεφτείτε πόσο ευτυχισμένοι, υγιείς και ονειροπόλοι μπορούν να είναι οι άνθρωποι που ζουν μια τέτοια ζωή. Η περίθαλψη σε κάθε περίπτωση στο Λονδίνο και σε όλη την Αγγλία ασφαλώς είναι εντελώς δωρεάν, εφόσον έχουν γίνει οι ανάλογες κρατήσεις από την εργασία σου. Παρ' όλα αυτά, αν αρρωστήσεις λίγο, την έβαψες. Είναι πολύ δύσκολο να κλείσεις ένα κοντινό ραντεβού στο GP σου, στο γενικό γιατρό δηλαδή. Υπάρχει περίπτωση να σε βάλουν να πάρεις τηλέφωνο για να γίνει μια διάγνωση τηλεφωνικά και αν τέλος πάντων φτάσεις να έχεις μια ιατρική συμβουλή, συνήθως το φάρμακο που σου προτείνεται είναι η παρακεταμόλη. Αν δεν συνέλθεις και αρχίζεις να χειροτερεύεις, τότε σιγά σιγά αρχίζουν με το μαλακό και σε βάθος χρόνου οι εξετάσεις για να ανακαλυφθεί τι σου συμβαίνει πραγματικά. Αν όμως είσαι σοβαρά άρρωστος, τότε ναι, πρόκειται να έχεις εξαιρετική περίθαλψη που θα τη ζήλευε και ο πιο πλούσιος άνθρωπος στον κόσμο. Συμπέρασμα. Αν δεν πεθαίνεις, κάνε καλύτερα μια οικονομική ιδιωτική ασφάλεια υγείας για να μπορείς να έχεις μια αξιοπρεπή, γρήγορη και έγκυρη πρωτοβάθμια περίθαλψη. Σε ό,τι αφορά την Ευρώπη τουλάχιστον, οι άνθρωποι που ζουν στη Μεσόγειο δεν έχουν ιδέα πόσο τυχεροί είναι, αλλά και πόσο πλούσιοι στην πραγματικότητα, μιας που η βάση της ζωής είναι ο αέρας, το νερό, η τροφή και το κλίμα. Σε μια χώρα που ο ήλιος εμφανίζεται σπάνια και η μέση θερμοκρασία είναι περίπου 9 με 16 βαθμούς, δεν περιμένεις να φας ούτε καμία ποικιλία τροφών, ούτε να υπάρχει και κάποια ουσιαστική ποιότητα, καθώς οι συνθήκες από μόνες τους δεν ευνοούν. Κατά συνέπεια, το φαγητό που φτάνει σε σένα προέρχεται από τη βιομηχανία τροφίμων και είναι γεμάτο με συντηρητικά, χρώματα, βελτιωτικά γεύσης και λίπη της πλάκας, αλλά και επεξεργασμένους υδατάνθρακες. Το αληθινό ποιοτικό φαγητό, όπως όσπρια, φρούτα, λαχανικά, αλλά και κρέας και ψάρια καλής ποιότητας είναι πανάκριβο και πρέπει να κάνεις τον κόπο να το αναζητήσεις σε ειδικά μαγαζιά που είναι διάσπαρτα στην τεράστια πόλη του Λονδίνου, η οποία είναι σε έκταση 16 φορές όσο το Παρίσι. Γιατί δεν διαμαρτύρεται κανείς? Αυτό το ερώτημα είναι πραγματικά εξαιρετικά σύνθετο και θα χρειαζόμασταν ένα ολόκληρο ξεχωριστό βίντεο για να το αναλύσουμε. Για την ώρα θα ασχοληθούμε με τους βασικούς λόγους και δεν θα επεκταθούμε σε λεπτομέρειες. Το Λονδίνο ιστορικά ήταν πάντοτε μια πυκνοκατοικημένη πόλη και είναι αλήθεια ότι δεν φημιζόταν για την καθαριότητά της και για τις συνθήκες διαβίωσής της. Ειδικότερα τα τελευταία 15 με 20 χρόνια έχει γίνει εισβολή στην πόλη τεράστιου αριθμού ανθρώπων από όλο τον κόσμο. Κυρίως όμως από τις μουσουλμανικές χώρες της Ασίας, την Ινδία, αλλά και τις χώρες όπου παραδοσιακά διαμένει η κίτρινη φυλή. Καθώς οι πληθυσμοί αυτοί είναι τεράστιοι, είναι αλήθεια πως δημιούργησαν μια χωροταξική ασφυξία και οι Άγγλοι Λονδρέζοι, που δεν μπόρεσαν να παρακολουθήσουν τις ολοένα αυξανόμενες τιμές στην κατοικία, μετανάστευσαν κυριολεκτικά εκτός Λονδίνου. Οι Άγγλοι παραδοσιακά είναι ένας λαός που διαμαρτύρεται. Γι' αυτό και το Hyde Park ήταν πάντα ένας τόπος όπου μπορούσε να πάει ο καθένας να βγάλει λόγο για οποιοδήποτε ζήτημα τον απασχολούσε ελεύθερα, χωρίς κανείς να τον κυνηγήσει γι' αυτό. Τα περίπου 10 τελευταία χρόνια που ζω στην πόλη, επί της ουσίας είδα μόνο δύο μεγάλες μαζικές κινητοποιήσεις. Η μία αφορούσε τη μεγάλη διαδήλωση για τον Brexit και η δεύτερη και τελευταία ήταν κατά την περίοδο της λεγόμενης πανδημίας, όπου 100.000 νοσηλευτές απείλησαν με παραίτηση για την υποχρεωτικότητα του τσιμπήματος και ως γνωστόν ο τότε Πρωθυπουργός Μπόρις Τζόνσον έστειλε αυτό το ζήτημα στις καλένδες και όλοι γύρισαν στη δουλειά τους ευχαριστημένοι. Από τότε η κατάσταση γίνεται ολοένα και χειρότερη. Και σε ό,τι αφορά τους τρεις πυλώνες, κανένας πρωθυπουργός δεν αναλαμβάνει να κάνει κάτι για αυτά τα θέματα, βάζοντας τουλάχιστον κάποιους κανονισμούς που να αφορούν τα ενοικιαζόμενα καταλύματα.
τη βελτίωση στο σύστημα υγείας όπου πάσχει, αλλά και το ζήτημα της διατροφής, κυρίως στις μικρές ηλικίες στα σχολεία. Η αλήθεια βέβαια, από την άλλη, είναι πως αν το παιδί δεν κλάψει, η μάνα δεν το ταΐζει. Δηλαδή, αν ο πολίτης δεν παραπονεθεί, ο πολιτικός κάνει πως δεν καταλαβαίνει. Τι είναι αυτό λοιπόν που έχει πείσει εκατομμύρια ανθρώπους ότι μπορούν να ζουν κάτω από τέτοιες αδιανόητες συνθήκες για το σύγχρονο κόσμο, δίνοντας το 70% του μηνιαίου εισοδήματός τους μόνο για να έχουν ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι τους? Υπάρχει κάποιος προγραμματισμός στον εγκέφαλο του γενικού πληθυσμού που πιστεύει ότι είναι άξιος μόνο για τις δυσκολίες, τη φτώχεια και τον παραγωνισμό του? Με αφορμή την κατάσταση που σας παρουσιάζω από το Λονδίνο, μήπως σας γεννάτε κάποιο ερώτημα και για εσάς τους ίδιους? Δέχεστε συνεχώς αλλαγές προς το χειρότερο στους δικούς σας βασικούς πυλώνες? Μήπως έχετε συμβιβαστεί με μια ζωή γεμάτη πίεση που σας έχει φορεθεί? Μήπως κάποιοι σας έπιασαν στον ύπνο και σιγά σιγά αλλά σταθερά σας έπεισαν έντεχνα πως οι εξωτερικές συνθήκες είναι ανυπέρβλητα δύσκολες και έτσι είστε υποχρεωμένοι να ζείτε πνιγυρές και καταθλιπτικές ζωές? Ποιος είναι ο λόγος που παραχωρείτε τη δύναμή σας μέσα από την ψήφο σας, αλλά και με την καθημερινή σας ανοχή σε πονηρές κυβερνήσεις που ειδικώς τα τελευταία χρόνια το μόνο που κάνουν είναι να παίρνουν τα ωραία σας χρήματα για να τα διαθέτουν σε πολέμους εγγραφής νέων συνόρων στο χάρτη του πλανήτη? Αν κάποιος δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά που του έχετε αναθέσει, γιατί συνεχίζετε να τον υποστηρίζετε? Και ποια είναι η δουλειά ακριβώς που του έχετε αναθέσει? Να σας βοηθά ή να σας απομυζά? Σας συμβαίνει κάτι? Δεν υπενήσωμαι υποχρεωτικά να βγείτε στους δρόμους και να σας πλακώσουν οι δυνάμεις καταστολής στο ξύλο για να βάλουν στη θέση τους ενοχλητικούς ταραξίες. Όμως οι περισσότεροι από εσάς περνάτε τουλάχιστον 4 ώρες την ημέρα στο διαδίκτυο. Γιατί πετάτε την υγεία και το χρόνο σας σε ανόητες ή ψευδείς ειδήσεις? Γιατί δεν χρησιμοποιείτε το ίντερνετ για να συνασπιστείτε σε ειρηνικές ομάδες όπου θα μπορούσατε να καταγράψετε 5-10 μεγάλα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζετε προσωπικά ή ζητήματα του κοινωνικού συνόλου και με κατάλληλες δράσεις να τις γνωστοποιήσετε στις κυβερνήσεις σας ή ακόμη και σε διεθνείς οργανισμούς? Ποιος είναι ακριβώς ο λόγος που παίζετε το ρόλο του ως φιοκάμπτη? Γιατί είναι ανάγκη κάποια θέματα που είναι πολύ σοβαρά να παραμένουν άλυτα για πολλά χρόνια, εξαφανίζοντας από τις ζωές των ανθρώπων τη δημοκρατία, την ισοτιμία, την υγεία, την αυθονία, την ελευθερία, τη χαρά και την ξενιασιά? Γιατί δεν απευθύνεστε στους κατάλληλους οργανισμούς πιεστικά, υποχρεώνοντάς τους να κάνουν τη δουλειά τους? Γιατί δεν είστε ενεργοί πολίτες? Τι σας συμβαίνει? Γιατί απλά υπομένετε τα πάντα, περιμένοντας να έρθει κάποιος γενικός και απροσδιορίστος να σας σώσει? Μήπως είναι καιρός να διεκδικήσετε για τον εαυτό σας τα μεγάλα δικαιώματα που σας χάρισε ο Θεός από την ημέρα της γέννησής σας? Το δικαίωμα της χαράς, της ξενιασιάς, της υγείας και της αυθονίας και πάνω απ' όλα το δικαίωμα μιας ζωής με αξιοπρέπεια. Ολοκληρώνοντας αυτό το βίντεο, θα θυμίσω και πάλι τον ορισμό της υγείας. Ως υγεία ορίζεται η κατάσταση της πλήρους σωματικής, ψυχικής και κοινωνικής ευεξίας και όχι μόνο η απουσία κάποιας ασθένειας ή αναπηρίας. Εσείς τι λέτε γι' αυτό? Είστε επαρκώς υγιείς? Τι άλλο μου μένει τώρα να πω, εκτός από το να κάνετε τα γνωστά like, εγγραφή, να χτυπήσετε το καμπανάκι, να σας έρχονται ειδοποιήσεις, να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και βέβαια να μας αφήσετε το σχόλιο σας, γιατί όπως έχετε διαπιστώσει μας ενδιαφέρει πολύ η γνώμη σας και είναι ο μόνος τρόπος για να έχουμε ένα ζωντανό και ισχυρό διάλογο μεταξύ μας. Μέχρι την επόμενη φορά να προσέχετε τον εαυτό σας, γιατί δεν πρόκειται να το κάνει κανείς άλλος εκτός από εσάς.